Πόσα πληρώνουμε, καλέ? Βάλουμε κάτω τους λογαριασμούς μας, όλους που έρχονται. Ρευματάκι, νεράκι, ενοικιάκι. Ίντερνετ, κινητό. Πόσα πληρώνουμε, καλέ? Καμιά ασφάλεια. Ας πάρουμε τώρα το λογαριασμό του ρεύματος. Για να σου έρθουν καλύτερα τα πράγματα, αυτό που πρέπει να κάνεις για να ευημερήσεις τη ζωή σου. Α, γενικότερα. Γενικότερα. Ναι. Θα πρέπει να πάρεις αυτό το λογαριασμό που έχει τον υψηλότερο, το υψηλότερο ποσό. Κορνιζάρετε ένα λογαριασμό σας. Μη γελάς. Και κρεμάστε τον σε σημείο στην κουζίνα σας που να τον βλέπετε έτσι κατάφατσα. Έτσι ώστε να αποκτήσεις ευημερία στη ζωή σου. Άκου να σου πω τι θέλει να πει ο ποιητής. Θέλει να πει ότι επειδή ο λογαριασμός είναι έξοδο και είναι μεγάλος, βάλ τον κάπου να τον βλέπεις για να θυμάσαι να μην ξοδεύεις τα υπόλοιπα λεφτά. Παρ' όλα αυτά, το λογαριασμό σου λέει, κυρία μου, κορνιζάρισέ τον, βάλ τον κάπου σε ένα σημείο στην κουζίνα. Και μετά θα παίζω βελάκια.